Αγαπητοί συνάδελφοι, ο Σύλλογος Συνταξιούχων ΔΕΗ Πελοποννήσου, Αιτωλοκαρνανίας, Υπήρου και Ιωνίων Νήσων, όπως κάθε χρόνο έτσι και φέτος, διοργανώνει περιοδίες σε όλες τις πόλεις της Νοτιοδυτικής Ελλάδας, με σκοπό την πλήρη και υπεύθυνη ενημέρωση των μελών μας. Σας ανακοινώνουμε ότι κλιμάκιο ενημέρωσης του Συλλόγου μας ξεκινά από τη χρονιά αυτή και συγκεκριμένα την Παρασκευή, 15 Έκτου του 2016, από την Τρίπολη και ώρα 10:30 το πρωί στο Εργατικό Κέντρο Τρυπόλεως. Την ίδια ημέρα, το απόγευμα στις 18:30 στο Αμφιθέατρο του Εργατικού Κέντρου Καλαμάτας. Την άλλη μέρα το πρωί Παρασκευή, τις 16 Έκτου του 2016 και ώρα 10:30 στο Εργατικό Κέντρο της Σπάρτης. Καλούμε όλα τα μέλη του Συλλόγου μας, αλλά και όσους συνάδελφους συνταξιούχους που για οποιοδήποτε λόγο δεν είναι εγγεγραμμένοι πουθενά, να παραβρεθούν στις συγκεντρώσεις αυτές προκειμένου να ενημερωθούν και να συμβάλλουν σε μια δημιουργική και ενημερωτική συζήτηση. Σας ευχαριστώ πολύ και ραντεβού στα παραπάνω εργατικά